λίγο πιο εξειδικευμένο. Γιατί σε οικιακό αυτοματισμό δεν συμφέρει να το πάρεις πλέον. Παλιότερα μπορούσες να πεις το οποίο σύμφωνα να το βάλω για οικιακό αυτοματισμό. Αλλά έτσι όπως είναι αρκετές δυνατότητες. Αν να προγραμματίσεις, γιατί εκεί είναι πιο δύσκολο ο προγραμματισμός. Έχω κάνει, το διδάσκω και εγώ το για VNC, και τις έχω δει τις διαφορές. Βασικά παλιότερα ήταν σχεδόν εισάξιο γιατί αυτό ήταν πολύ ακριβό και μπορούσες να κάνεις τα ίδια πράγματα